προκειμένου να πείσει και τις δύο πλευρές να ρίξουν τους τόνους. Να πείσει και τις δύο πλευρές δηλαδή να υπάρξουν συνθήκες καταλλαγής και συνένεσης που είναι οι απαραίτητες προϋποθέσεις για να υπάρξει διάλογος. Γιατί το έχουμε πει επανειλημμένα, το λέμε από την αρχή της υπόθεσης αυτής και καλούμε τον Υπουργό σε διάλογο. Τα προβλήματα της παιδείας μόνο με διάλογο λύνονται. Δεν λύνονται ούτε στα πεζοδρόμια, ούτε με καταλήψεις, ούτε με πειθαρχικές διώξεις. Τι πήγε λοιπόν στραβά όταν ξεκίνησε ο διάλογος? Κοιτάξτε, δυστυχώς προσκρούσαμε στην αδιαλαξία του Υπουργού. Πρέπει να πω, λυπάμαι να το πω, αλλά είναι η αλήθεια αυτή. Και στον αυταρχισμό είχε προαποφασίσει την πειθαρχική δίωξη του Πρίτανη, ανεξάρτητα από τις εξελίξεις και ανεξάρτητα από τον διαμεσολαβητικό δικό μας ρόλο. Πράγμα το οποίο αποδείχθηκε χτες, διότι απέρριψε την πρόταση της Σύγκλιτου, η οποία καλούσε όλα τα μέρη σε διάλογο. Η Σύγκλιτος έκανε μια ανακοίνωση χθες. Η Σύγκλιτος είναι ένα θεσμικό συλλογικό όργανο, το οποίο καλό είναι να το σεβόμαστε, οι θεσμικοί εκπρόσωποι θέλω να πω. Καλούσε λοιπόν τον Υπουργό και τους διοικητικούς σε διάλογο υπό τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Mm-hmm. Δυστυχώς ο Υπουργός, αντί να απαντήσει σε αυτή την πρόσκληση σε διάλογο της Σύγκλιτου, οριστικοποίησε την προσφυγή στο πειθαρχική δίωξη. Τώρα, άκουσα και τη δήλωση του Πρωθυπουργού και πραγματικά διαρωτώ με. Πιστεύουν ότι με πειθαρχικές διώξεις θα μπορέσουν να ανοίξουν το Πανεπιστήμιο της Αθήνας? Πιστεύει κανείς δηλαδή ότι πυροδοτώντας το κλίμα και κάνοντας... Ναι, κύριε Μιλόπουλε, όμως... Θα υπάρξει καταλλαγή, mm-hmm. θα γυρίσουν οι διοικητικοί πάλι στις εργασίες τους? Πολύ φοβάμαι ότι χειρότερα θα γίνουν τα πράγματα. Εδώ όμως έχουμε μπερδευτεί λίγο, κύριε Μιλόπουλε. Γιατί πριν από λίγο καιρό βλέπαμε τον Πρίτανη του Καποδιστριακού να θέλει ανοιχτό πανεπιστήμιο. Εχθές τον ακούσαμε στην ομιλία του προς τους διοικητικούς υπαλλήλους να λέει ότι αισθάνεται δέος με την απεργία των διοικητικών υπαλλήλων και άρα να την υποστηρίζει. Τελικά, ποια είναι η αλήθεια? Ακούστε με κάτι. Εγώ δεν ξέρω τι είπε ο Πρίτανης στους διοικητικούς. Εγώ ξέρω τι απόφαση έβγαλε η Σύγκλιτος. Τα θεσμικά όργανα βγάζουν αποφάσεις οι οποίες... Ναι, αλλά ξέρετε κάτι, προσπαθούμε και εμείς να καταλάβουμε εάν τελικά έχει ένας Πρίτανης ευθύνες και αν έχει, ποιες είναι αυτές για το αν θα είναι ανοιχτά ή κλειστά τα πανεπιστήμια. Κοιτάξτε, να σας πω, στην προκειμένη περίπτωση ο Πρίτανης Αθήνας δεν έχει καμία ευθύνη. Να το πούμε ευθέως. Η ευθύνη είναι όλη στην κυβέρνηση και στον Υπουργό. Προκάλεσαν μια αναταραχή απίστευτη στα πανεπιστήμια, παίρνοντας χρήσιμο για τα πανεπιστήμια προσωπικό, διέλυσαν, αποδιάρθρωσαν τα πανεπιστήμια και τώρα παραπέμπουν πειθαρχικά και τον Πρίτανη, ρίχνοντάς του όλη την ευθύνη. Δεν είναι δυνατόν να γίνει ανεκτό αυτό από την ακαδημαϊκή κοινότητα, πρέπει να γίνει σαφές. Και όταν ο Πρωθυπουργός μιλάει για κατεστημένα, δεν ξέρω ποια κατεστημένα μιλάει, ας κοιτάξει τον καθρέφτη. Τα κατεστημένα δεν βρίσκονται στα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια διάλογο ζητούν, καταλλαγή ζητούν, συμφωνία ζητούν, συνένεση ζητούν, συνεργασία ζητούν. Άρα αυτό... Της Αθήνας το είπε και χθες. Ο Υπουργός γιατί δεν ανταποκρίνεται? Είναι κατεστημένο η Σύγκλιτος του Πανεπιστημίου της Αθήνας? Ερώτημα. Mm-hmm. Άρα αυτό που αντιλαμβανόμαστε για να καταλήξουμε σε συγκεκριμένα δεδομένα είναι ότι την απόλυτη ευθύνη την έχει το Υπουργείο Παιδείας. Βεβαίως. Ειδικά μετά την πειθαρχική δίωξη. Είναι πρωτοφανές τα ιστορικά δεδομένα. Να ασκηθεί πειθαρχική δίωξη εναντίον εν ενεργεία εκλεγμένου Πρίτανη. Αντιθανόητο. Και μάλιστα η οποία κρίθηκε από δύο Σύγκλιτους και του δικού μου Πανεπιστημίου και του Πανεπιστημίου της Αθήνας ως αβάσιμη. Δεν υπάρχει, δεν στοιχειοθετείται πουθενά το παράπτωμα της παράβασης του καθήκοντος, επειδή οι διοικητικοί υπάλληλοι κάνουν απεργία. Mm-hmm. Και εν πάση περιπτώσει είχαμε φτάσει σε ένα καλό σημείο. Ακούστε να σας πω. Είχαμε φτάσει σε ένα καλό σημείο. Είχαμε αναλάβει μια διαμεσολαβητική προσπάθεια εμείς, εγώ ως Προεδρεύων και Σύνοδος των Πριτάνων. Υπήρχε διάλογος, τα πανεπιστήμια συζητούσαν. Ήμασταν στο τσάκ να το κλείσουμε το θέμα. Τι θέλει και παραπέμπει πειθαρχικά τον Πρίτανη της Αθήνας? Προφανώς δεν θέλει λύση. Προφανώς θέλουν την ένταση. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι από αυτό. Και δυστυχώς μαζί με εμένα το αντιλαμβάνεται και εσείς ομοί η πανεπιστημιακή κοινότητα της χώρας μας. Κύριε Μιλόπουλε, θέλει να σας ρωτήσει ο Στράτος Ομπαλής κάτι. Ναι, Στράτο. Κύριε Μιλόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Το πανεπιστήμιο σας λειτουργεί? Εμάς λειτουργεί, ναι. Το ότι λειτουργεί το πανεπιστήμιο σας οφείλεται στον Αρβανιτόπουλο? Ούτε το ότι λειτουργεί το πανεπιστήμιο μας οφείλεται στον Αρβανιτόπουλο, ούτε το ότι δεν λειτουργεί το πανεπιστήμιο. Σε ποιον οφείλεται το ότι το πανεπιστήμιο λειτουργεί αυτή τη στιγμή? Από τις 20 Σεπτεμβρίου τα πανεπιστήμια έχουν μπει σε μια απίστευτη περιδίνηση εξαιτίας πολιτικής διαθεσιμότητας. Ωραία, αυτό είναι το πολιτικό κομμάτι. Δεν είναι πολιτικό, είναι πρακτικό. Το πανεπιστήμιο μου λειτουργεί σήμερα με παγωμένες αίθουσες. Τα παιδιά κάνουν μάθημα με μείον 2 βαθμούς. Διότι δεν υπάρχουν τεχνικοί, δεν υπάρχουν θερμαστές. Οι βιβλιοθήκες μας δεν λειτουργούν. Οι γραμματείες μας είμαστε ανοιχτά, κάνουμε μαθήματα στις γραμματείες, δεν υπάρχει προσωπικό. Διέλυσαν τα πανεπιστήμια. Εγώ λοιπόν να συμφωνήσω για τη βοήθεια, για να προχωρήσει η συζήτηση. Ποιο οφείλεται? Εσείς καθίσατε με σταυρωμένα τα χέρια από τις 20 Σεπτεμβρίου που μου είπατε. Κάτσε με σταυρωμένα χέρια. Εγώ από τις 20 Σεπτεμβρίου, καταρχήν με επανειλημμένες δηλώσεις μου και εγώ και η Σύνοδος των Πριτάνων, ζητούμε διάλογο με τον. Τις έχω παρακολουθήσει πολύ προσεκτικά τις δηλώσεις σας και χθες είδα τι είπατε στον 984. Λέτε ότι ο Πρίτανης φέρει κλάδο ελέας. Εχθές που είδατε εσείς τον συνάδελφό σας. Διάλογο.
Ζητά διάλογο. Η σύγκληση. Εχθές τον κύριο Πελεγρίνη που τον είδατε εσείς στο αμφιθέατρο του Καποδιστριακού, σας φάνηκε να ζητά διάλογο? Ο κύριος Πελεγρίνης χθες στον αμφιθέατρο του Καποδιστριακού μιλούσε σε διοικητικούς υπαλλήλους που ήταν σε απεργία. Ναι, παρόλα αυτά ακούσαμε εμπριστικές εκφράσεις, κύριε Μιλόπουλε. Πάση περιπτώσει. Έκανε κάποιες εκτιμήσεις. Αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι η σύγκλητος του Πανεπιστημίου της Αθήνας ζήτησε για μια ακόμη φορά, απέριψε την παραπομπή στο πειθαρχικό του Πρυτανίτης, ενίσχυσε τον Πρυτανίτης δίνοντάς του το δικαίωμα να συνεχίσει να είναι ο ηγέτης του Πανεπιστημίου και ζήτησε διάλογο από τον Υπουργό. Μάλιστα. Ποια είναι η απάντηση από τον Υπουργό? Μία τελευταία ερώτηση θέλω να σας απευθύνω, κύριε Μιλόπουλε. Εχθές πληροφορηθήκαμε ότι. Τα λέω εγώ αυτά που ήμουνα, ας το πούμε, πρωταγωνιστής της διαμεσολάβησης μεταξύ του Υπουργού και του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Και ήμασταν στο τσακ, σας λέω ειλικρινά. Ήμασταν στο τσακ. Αλλά προσκρούσαμε, το λέω αυτό, γιατί πια μπορώ να το πω, την αδιαλαξία του Υπουργού. Δεν ήθελε να δοθεί λύση, είναι φανερό. Προσπαθούν να δημιουργήσουν συνθήκες σύγκρουση στα πανεπιστήμια. Δεν ξέρω τι σκοπιμότητες εξυπηρετούνται. Άλλες, πάντως δεν εξυπηρετούνται οι σκοπιμότητες λειτουργίας των πανεπιστημίων. Άλλες πλην ξένες από τα πανεπιστήμια είναι οι σκοπιμότητες της σύγκρουσης και της ρήξης που υπηρετούν αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Και αυτά για τα εγκατεστημένα που λένε, σας παρακαλώ πολύ, εμείς είμαστε στο πανεπιστήμιο μια ζωή. Δεν είμαστε ούτε πολιτικοί, έτσι ούτε εκφράζουμε καμιά εξουσία. Είναι σαφής η τοποθέτησή σας, κύριε Μιλόπουλε. Υπάρχει ακόμα κατάληψη στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο? Υπήρχε χθες κατάληψη από μερίδα φοιτητών του τμήματος ψυχολογίας. Υπάρχει μια κατάληψη στο κτίριο διοίκησης, απομονωμένη, ας το πούμε. Ναι. Η οποία εξακολουθεί και σήμερα. Είμαστε σε διαπραγματεύσεις με τους φοιτητές. Προσπαθούμε να τους πείσουμε ότι αυτό που κάνουν, εν πάση περιπτώσει, δεν βοηθά. Και νομίζω ότι και αυτή η κίνηση των φοιτητών είναι μια ακόμη αντίδραση, ας το πούμε έτσι, στην εμπριστική πολιτική που ακολουθεί αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση και το Υπουργείο Παιδείας. Δηλαδή, αυτή η παραπομπή σε πειθαρχικό του πριν τον Πανεπιστημίου της Αθήνας, πολύ φοβούμε ότι θα πυροδοτήσει το κλίμα και θα έχουμε και άλλα τέτοια περιστατικά. Και μην θεωρηθεί ότι τα κινητοποιούμε εμείς επειδή κοιταζόμαστε στον καθρέφτη. Δεν φταίει ο καθρέφτης. Έτσι, προφανώς κάποιος πυροδοτεί και κινητοποιεί τα πράγματα αυτά. Μάλιστα. Ενώ τη στιγμή κατά την οποία θα έπρεπε να επικρατήσει ψυχραιμία, να επικρατήσει σύνεση, είναι τώρα στιγμή για πειθαρχική δίωξη, κυρία Μπουζδούκου. Αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει πειθαρχική δίωξη εκλεγμένου. Όχι, αλλά αντιλαμβανόμαστε όλοι, κύριε Μιλόπουλε, ότι για να γίνει διάλογος θα πρέπει να υπάρχει διάθεση και από τις δύο πλευρές. Ασφαλώς. Και υπάρχει διάθεση. Υπήρξε. Και σας λέω ότι φτάσαμε στο τσακ χτες να επέλθει συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών. Να. Κάποιοι την πυροδότησαν τελευταία στιγμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Ευχαριστώ πολύ. Στράτο, πριν περάσουμε τώρα.